Στις ζούγκλες του Αμαζονίου στη δεκαετία του 70 ήταν πιο εύκολο να συναντήσεις ιταλικό συνεργείο παρά πυράγχας, ανακόντα και κροκόδιλους. Γενικό χαρακτηριστικό όλων αυτών των έργων ήταν η περιπέτεια. Μια περιπέτεια όμως που έφτανε σε extreme σημεία, με πρωτοπόρο στο είδος τον Ουμπέρτο Λέντζι, που το 1972 γύρισε το Deep River Savages, το οποίο ήταν και η πρώτη φορά που έδειχνε κανιβαλισμό στο μεγάλο πανί. Για έργο της εποχής ήταν ιδιαίτερα καλογυρισμένο, είχε πολλές ανατροπές και πολύ έντονη δράση. Ο Λέντζι ξαναγύρισε 2 φορές στα ίδια μέρη, στο πασίγνωστο Cannibal Ferox του 1980. Ο Λέντζι κατάφερε στο Cannibal Ferox αυτό που πέτυχε και ο Ντεοντάτο το 1979 στο Cannibal Holocaust. Έκανε το θεατή να θέλει να εκδικηθούν οι ηθαγενείς για το κακό που πάθανε. Ξαναγύρισε την επόμενη χρονιά στα επικίνδυνα αυτά μέρη για να γυρίσει το Eaten Alive, το οποίο είναι ακριβώς αυτό που λέει ο τίτλος. Μία αίρεση στη μέση αυτής της πράσινης κόλασης κρατάει με περίεργους τρόπους τους ανθρώπους περιορισμένους εκεί, φοβίζοντάς τους ότι αν επιχειρήσουν να φύγουν θα τους σκοτώσουν με βάναυσους τρόπους οι ηθαγενείς που βρίσκονται έξω από τα τείχη αυτής της αίρεσης. Ένας άλλος σπουδαίος Ιταλός σκηνοθέτης, ο Σέρτζιο Μαρτίνο, πήγε επίσης 2 φορές στη ζούγκλα του Αμαζονίου. Το πασίγνωστο βουνό των Κανιβάλων με την Ούρσουλα Άντρες άφησε εποχή το 1977 για να γυρίσει 2 χρόνια αργότερα το Big Alligator River, το οποίο είναι ξεκάθαρα μια περιπέτεια. Η πιο σημαντική όμως περιπέτεια από όλες είναι το γνωστό Αμαζόνια, το οποίο διηγείται μια αληθινή ιστορία για μια γυναίκα η οποία κατάφερε να γλιτώσει από τα χέρια των ηθαγενών στη ζούγκλα του Αμαζονίου, συμμετείχε σε διάφορες τελετές, κατάφερε όμως να επιστρέψει στην πατρίδα, όπου και τη δίκασαν για πιθανές πράξεις κανιβαλισμού που υπέθεσαν ότι είχε κάνει. For what they've done, make them die.